Αν στις περικοπές που έκανες αυτή τη σεζόν είναι και η συνδρομή στο γυμναστήριο, μήπως τεμπελιάζει λιγάκι και δεν φταίει η οικονομική κρίση? Από εδώ και μπρος λοιπόν θα γυμναζόμαστε μαζί. Πού? Μέσα στο σπίτι σου, αξιοποιώντας πράγματα που βρίσκονται γύρω σου και ποτέ δεν μπόρεσες να δεις με άλλο μάτι. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν το Sexy Body και τη φετινή χρονιά με την Όλγα Φαρμάκη, Home Edition φυσικά. Λοιπόν, όπως προείπα, ξεκινάμε με steps. Πατάμε το ένα πόδι πάνω στην πολυθρόνα και καθώς ανεβαίνουμε, σηκώνουμε και το άλλο πόδι ψηλά. Ξαναεπανερχόμαστε στην αρχική μας θέση και επαναλαμβάνουμε 3 σετ των 15 επαναλήψεων στο κάθε πόδι. Με την άσκηση αυτή πιστέψτε με πως θα κάψετε πολλές θερμίδες γιατί ανεβάζετε πολλούς παλμούς. Το μόνο που έχω να σας πω εκ πείρας είναι ότι είναι μια άσκηση ευχάριστη και εύκολη. Και τώρα που έπιασαν τα πρώτα κρύα, μην βρεις δικαιολογίες λοιπόν να ξεχάσεις τη σωστή υγιεινή και fat-free διατροφή σου. Η άσκηση να ξέρεις πως είναι απαραίτητη. Αλλά αν συνδυάζεται με πάσης και τηγανιτά, τζάπα υδρώνεις. Φρόντισε πάντως αμέσως μετά τη γυμναστική να αναπληρώνεις την ενέργεια που έχασες τρώγοντας κάτι ελαφρύ αλλά πλούσιο σε υδατάνθρακα. Το σώμα που ονειρεύεσαι δεν είναι όνειρο φθινοπορεινή νυχτός, αλλά να ξέρεις πως είναι στο χέρι σου να το αποκτήσεις.